βλέπεις πρόσωπα μοντέρνα. Πάνε όλοι ένας κι ένας οι αστέρες της ταβέρνας. Εκεί πάει ο Παπαρούνας, ο Βαρέλας κι ο Μπουρούνας. Πάει κι ο Γιώργος ο Τεμπέλης και ο Μάγκας ο Βαγγέλης. Πάει κι η κυρά Αγγέλο με το μαύρο της το βέλο και η Μερακλού η Φώτο που μεθάει με το πρώτο. Έχει πάει κι η Σταμάτα που μεθάει και σπάει τα πιάτα. Πάει κι η κυρά Πιπίνα για να πιει καμιά ρετσίνα.